Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Battle Royale μαζί με τον φίλο μου τον Εμμανουήλ. Μια 50. Να έρθω. Έρχομαι. Ήρθα. Μα έβαλες το δωράκι. Μα είναι καλός ο στόχος του AR. Κι αν σελήνη. Κι αν στο μύθηκε, είναι καλό. Να σου δω τούτο. Έχεις μύθικα ακριβώς. Άτομα. Έλα να ανοίξουμε το Vault. Σε πυροβολάνε άτομα, λεπτάρα και έρχομαι. Ρε! Έλα το αυτόματο AR. Εδώ πέρα. Εγώ. Τι? Ναι. Γιατί? Παιδιά, ο στόχος μας είναι να πάρουμε victory. Παιδιά, ακούστε εδώ. Έχω κλείσει το mic μου, ακούστε εδώ. Αν πεθάνει δεν θα το κάνω. Δεν θα τον κάνω. Εντάξει. Όχι. Ναι. Το αυτομάτο AR. Ναι. Αλλά έχει χάγια στόχο. Έσπασα τα ούλα. Πας μου και κανέναν άτομο, να.
Γιατί να μην έφερε. Άισε μου το. Παιδιά, δέστε κάτι. Αυτό είναι ένα αυτοκίνητο, σωστά. Είναι ένα αυτοκίνητο. Σε φάση έχει έναν αυτοκίνητο, θα με που πάει. Να μου το σπάσει αυτό το κακό παιδάκι. Αυτό είναι κακό παιδάκι. Ουί. Έλα. Εμένα ρωτάς. Πω, έλα μαζί μου και εσύ. Να το ρε, να το. Γιατί πάταμε μόνο το 50. Έτσι είναι. Αν πάρεις 2 θα σε πάρει στο 60. Αν πάρεις 3,70, 4,80, 5,100. Άτομο. Άφησε μου το. Άφησε μου το. Μα δεν μπορώ ρε, θέλω να κάνω εδώ εκεί. Για quest. Άμα είναι καλά πράγματα. Όπα. Πού είσαι? Στο βόλ. Αυτός είναι ένας τρόπος για να πάρεις χρήματα. Βλέπω πάνω. Εγώ τώρα σου καταλαβαίνω πως είναι ανάδικο. Ξέρεις ότι βάζει το μεταγιόν, ναι. Ναι. Θέλεις το. Όχι, κράτα το. Επειδή είσαι και πιο λόγο από μένα. Έχω και να με χειράρει. Ενώ άμα σε κάνει κάποιο snipe. Ναι. Με κάνει πάνω που είσαι κι εγώ σε ένα πνεύμα. Είχα το, αλλά σε πω. Σφαίρες μπαζούκα. Ναι, έχω. Έχει κι άλλο επικαιρία. Άρεσε. Έβαλα το άλλο στο. Έβαλα το τελειάντρο στο. Είναι το πιο high. Εμένα κουρεύτηκε. Εμένα με βολεύει αυτός ο στόχος στο AR και στο sniper αυτός, ο κανονικός. Α, ρε, ξέχασα να σου πω, δες τι έχω.
Πάμε. Μα, έχτες. Έλα, έχουμε. Εδώ. Καρτέρα, ρε. Πρέπει να πάμε στο νησί, να πάρουμε χείλη. Αν πεθάνεις, Εσύ θα φταίς. Αν πεθάνεις, εσύ θα φταίς. Πήγανε άτομα, μας προλάβανε. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι αυτό, έλα μαζί μου. Έλα μαζί. σου λέει ελληνικά. Τι, Ακολουθάμε. έλα μαζί μου, γρήγορα. Μέσα. Το κάνουνε, γρήγορα. Τι κάνετε, τρίταμε. Θα μπω από το ρίφτ. Αυτό έκανα. Πήγα πάνω το... Όχι απόνας. Παρήκα. Εδώ. Πού, πες μου, πού. Δάμε. Στη στέγη. Ω, δεν... Από πάνω σου, άτομο. Ξέρεις το. Όχι, από πάνω σου, άτομο. Για ένα μεταγιό. Πού είναι το μεταγιό. Το μεταγιό. Δεύτερο μεταγιό. Φέρε μου το ένα. Έλα κάτω. Φέρε μου και τα δύο να χιλάρω. Τους θα πείσω. Μόλις χιλάρουνε. Μας έρχονται. Έλα το ένα. 27. Έλα πάμε πάνω. Να το. Είναι 1 HP. Έλα, μας ήρθε ένα άλλος. Είναι 1 HP, δεν μπορούμε να τον αφήσουμε. Μείνε κι εγώ. Κάμε τι σημαίνει. Αυτό κάνω. Τον ακούω. Κάπου εδώ είναι, τον ακούω. Μας το 2 μη. Ένα μεταγιό. 2 μη. Άφησε μου. Αν είναι χρυσό, απλά άφησε μου. Τα έχεις 2 μύθι. Νοκ. Μπράβο. Πιάσε το. Πιάσε και εσύ το. Άσε το μεταγιό. Το πιάσε με το μεταγιό. Θα χιλάρω. Δεν ξέρω. Χίλαρε, εδώ με έρχεται. Έλα τα 3 μεταγιών. Και δώσε, δεν έχω άλλα. Α, έχω. Έλα. Και δώσε μου τα πίσω. Μας έρχονται άλλοι. Δώσε μου τα, πρέπει να χιλάρω. Και τα τρία. Ευχαριστώ. Κάπου εδώ είναι. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην είναι όλο. Φεύγουνε. Ένα από εδώ. Να τους.
Όχι τώρα, λάκαρε. Please, please. Εμμανουήλ. Όχι ρε παιδιά. Όχι βρε παιδιά. Τι θα κάνω. Εμμανουήλ. Να το. Εμμανουήλ. Τουλάχιστον έχω τα 3. Όχι, βγήκε από το μάτς. Τώρα θα είμαι 1v8. Από εδώ άτομα. Θα τους πάω γιατί δεν έχω άλλη επιλογή. Μακάρι να κερδίσω, φανταστείτε. Dead. Τουλάχιστον δεν λες πάλι καλά που έχω τα 3 μεταγιών. Εδώ. Το ξέρω. Πρέπει να πάω τώρα που παίζουνε fight. Crown. Πήρα crown. Πάμε λίγο ρε παιδιά. Τι ήταν αυτό το μάτς. Πάμε lobby. Αν θέλετε επόμενο βίντεο κάντε like και subscribe.